Πηγαίνετε μπροστά στον καθρέφτη, δείτε το κεφάλι σας, διότι αν δεν είναι άσπρο είναι γκρίζο. Αναλογιστείτε τους αγώνες σας μέχρι σήμερα, αναλύσατε την προσωπικότητά σας ως διδάσκαλοι του έθνους και με αυτήν την συνέπεια προς τον εαυτό σας, κύριοι, απαντήσατε. Είναι δυνατόν να μην μπορείτε να ελέγξετε τους μαθητάς σας? Εγώ δεν το πιστεύω. Δεν θα επιστρατεύσω κανέναν για αποχή εγώ. Αν δεν μου το ζητήσετε εσείς, θα βάλω φωτιά εις του ουδήποτε το κεφάλι, κύριοι. Αλλά φωτιά στην ελληνική κοινωνία δεν θα επιτρέψω να βάλει κανείς. Γνωρίζω το επιτελείο των παλαιοπολιτικών και ορισμένων άλλων οι οποίοι κατήφθηναν την ενέργεια και εάν χρειαστεί θα τους συντρέψω. Την δημοσία τάξη και την γαλήνη του ελληνικού λαού εγώ θα την προασπίσω και θα την προασπίσω προϊασδήποτε θυσία. Και θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να ενημερώσετε τους συναδέλφους σας. Δεν θέλω απαράδεκτον ενέργεια. Λοχαγόν, ο οποίος θα ετίθετο με τα στρατιωτών δηλών για να τους ανατρέψει από την προέλαση ή την επίθεση, θα του έσπαζα το κεφάλι με το πιστόλι κατά την διάρκεια της εφόδου. Σπάστε το εσείς, κύριοι, διότι εσείς είστε οι στρατηγοί. Δεν επιτρέπεται καθηγητής να μπαίνει μέσα σε 20 φοιτητάς οι οποίοι προσήλθουν στην αίθουσα και να τους προκαλεί. Δεν τρέπεστε εσείς να προδίδετε τους συναδέλφους σας και ήρθατε για μάθημα όταν έχουν άλλοι από εκείνη δηλώσει